Ο Γιάννης Καψάλης βρίσκεται στο στούντιο. Θα συζητήσουμε με αφορμή την συλλογή διηγημάτων του με τίτλο «Σημεία και τραύματα». Να σας πω προηγουμένως ότι εκτός από συγγραφέας είναι και ιατρός. Και Βιοπαθολόγος. Μικροβιολόγος. Μικροβιολόγος, δεν ακούω κιόλας. Ναι. Ναι, είναι. Κανονικά με τον γιατρό έπρεπε εγώ να φέρω τώρα εδώ CPR, καταλαβαίνετε γιατρέ. Τώρα σου αμυνάσες να δούμε λίγο. Είναι την ευκαιρία ρε παιδιά. Ήρθε γιατρός στο στούντιο να μας κοιτάξετε. Όμως θα σας κοιτάξουμε εμείς από ό,τι κατάλαβα. Είναι μια άλλη αφορμή τώρα. Αλλάζουμε θέση τώρα. Ναι, ακριβώς. Άρα πάμε στα διηγήματα. Ρωτούσα προηγουμένως λοιπόν τον Γιάννη αν υπάρχει ένας κοινός τροχός γύρω από τον οποίο, ή μάλλον ο οποίος να περιστρέφεται γύρω από τα θέματα, αν κάτι διατρέχει. Και μου είπε πως υπάρχει και τώρα θα μάθουμε ποιος είναι αυτός. Ωραία. Κοινό νήμα είναι τα σημεία και τα τραύματα. Δηλαδή είναι ένα λογοπαίγνιο γύρω από το σημεία και τέρατα. Ναι. Είναι μια γνωστή φράση. Προέρχεται από τη βίβλο, αλλά εδώ δεν θα κάνουμε κάτι σχετικό με αυτό, αλλά θα πούμε για κάτι πιο σύγχρονο, δηλαδή λέμε για τα σημεία που δείχνουν κάτι πέρα από τα τραύματα. Αυτό θέλει να πει η συλλογή και έχει υπότιτλο «Ετερόκλητα διηγήματα για το αναπάντεχο της ύπαρξης», δηλαδή για το πώς κάποιες φορές κάτι δυσάρεστο, κάτι που δεν μας αρέσει πώς συμβαίνει στη ζωή μας βοηθάει και να δούμε διαφορετικά τα πράγματα, δηλαδή το αναπάντεχο είναι αυτό, να αλλάξουμε λίγο οπτική και να δούμε τα πράγματα καλύτερα μερικές φορές ή τουλάχιστον διαφορετικά. Όπως λέει και στο Πιστόφυλλο, δεν ήξερα να έκλαιγα από χαρά, από θλίψη, από κάτι πιο παλιό που κουβαλούσε και δεν το ήξερα καν. Το βάζω σε πρώτο πρόσωπο, λέει που κουβαλούσε και δεν το ήξερε καν. Γιατί έτσι γίνεται στη ζωή. Ακριβώς, ναι. Δηλαδή, πολλές φορές πιάνουμε τον εαυτό μας να λέει από πού μου ήρθε αυτό, από πώς προέκυψε, ας πούμε. Και οι χαρακτήρες που βάλουν στα διηγήματα, αυτό του συμβαίνει. Δηλαδή, σε κάθε διήγημα ένας διαφορετικός χαρακτήρας περνάει από μια κατάσταση την οποία δεν ξέρει πώς του συνέβη συνήθως. Πόσα διηγήματα υπάρχουν? Είναι 29 μικρά διηγήματα, δηλαδή από μια σελίδα έως 5 σελίδες. Δηλαδή είναι λίγες λέξεις, από 400 λέξεις έως 1200 λέξεις τα διηγήματα. Και είναι κάτι που διαβάζονται εύκολα. Είναι δύσκολο το διήγημα. Εγώ παλιότερα νόμιζα ότι είναι πιο εύκολο, αλλά τώρα καταλαβαίνω τη δυσκολία του. Καθένα έχει τις δυσκολίες του, δηλαδή και το μυθιστόρημα έχει τις δυσκολίες του. Αυτό που ξέρω εγώ και έχω μάθει από τα μαθήματα δημιουργικής γραφής είναι ότι τα διηγήματα είναι η τέχνη του υπονοούμενου. Δηλαδή δεν λέμε πάντα τι συμβαίνει, αλλά αφήνουμε και τον αγνώστη ενεργητικά, όχι παθητικά, να καταλάβει, να βγάλει και αυτό συμπεράσματα. Κάτσε ρε παιδάκι μου, τώρα το να βγάλουμε 3 ιστορίες είναι δύσκολο. Την πλοκή τους, έστω και για 5 σελίδες. Όχι τώρα 23. Μου πήρε χρόνια. Σου πήρε χρόνια. Το καταλαβαίνω. Ναι. Δεν υπήρχε πάντοτε χρόνος, αλλά υπήρχε διάθεση και μερικές φορές ερχόταν και έμπνευση. Βλέπεις κάπου τον εαυτό σου μέσα σε κάποια από τα διηγήματα? Ποιο ναι. νούμερο? Ποιο νούμερο? Τι δουλειά κάνει? Λέγε, γιατί σίγουρα έχεις ασχοληθεί, έχεις λύσει τα θέματά σου μέσα σε κάποια ιστορία σου. Ναι, είναι ένα ημερολόγιο κι αυτό για μένα. Δηλαδή δεν είναι σίγουρα όλα δικά μου, αυτά που περιέχονται στα διηγήματα. Είναι αυτά που έχεις ακούσει. Αυτό λένε έναν συγγραφέα, ποτέ να μην είσαι σίγουρος ότι δεν θα δεις τον εαυτό σου σε κάποια από τα επόμενα βιβλία του. Όχι, εντάξει. Ελπίζω κανένας φίλος γνωστός να μην πει «Α, εδώ με έγραψε για μένα». Ποτέ δεν ξέρεις, όχι, εντάξει. Σίγουρα είναι όμως κοινό και δικό μου το φίλτρο με το οποίο βλέπω τα πρόσωπα στα διηγήματα. Δηλαδή η ματιά που ρίχνω πάνω. Οι ανθρώπινες διαστάσεις που τους δίνεις δηλαδή είναι δικές σου? Ότι έχεις κάποιες ποιότητες τις οποίες δίνεις στους χαρακτήρες από τα διηγήματα? Όχι, μπορεί να μου ξέφυγε κάτι από κάποιο χαρακτήρα. Κάτι που έχω. Ήθελα μερικές φορές δηλαδή εννοώ να έχουν τη δική τους φωνή. Okay. Δηλαδή να έχουν τη δική τους φωνή, να μην τους επιβληθώ στο γράψιμο και τότε βγαίνει το καλύτερο. Να μην τους επιβληθείς. Ναι. Να μην επιβληθείς στους φανταστικούς σου ήρωες, στους οποίους δίνεις εσύ ζωή και λόγο. Ναι, νομίζω. Τι δημοκρατία είναι αυτή? Δεν είναι καλή δημοκρατία. Πολύ! Μα εδώ δεν μπορούμε να το κάνουμε με τους ανθρώπους και εσύ το κάνεις με φανταστικούς σου ηρωές. Προσπαθώ τουλάχιστον. από πλευρά σου. Πολύ. Ευχαριστώ. Ανωτερότης, έβγε. Ευχαριστώ. Μεγάλη υπόθεση. Ναι. Είναι πάντως κάτι δημιουργικό, κάτι που με γεμίζει και ελπίζω να γεμίζει και τους άλλους. Δηλαδή, κάναμε μια παρουσίαση πρόσφατα την Παρασκευή, την πρώτη παρουσίαση για το βιβλίο. Την προηγούμενη αυτή. Την Παρασκευή αυτή που πέρασε.
Οκ, ναι, πριν από 5 μέρες. Και ναι. αυτό ήταν και το θέμα της συζήτησης και των ομιλιών των φίλων που μιλήσαν, ότι πολλές φορές αυτό που βίωσαν τα άτομα που διάβασαν, δεν θέλω να μιλήσω σαν δική μου γνώμη σαν συγγραφέας, Το καταλαβαίνω. Αλλά το έχεις γράψει όμως κιόλας, δεν μπορείς να κάνεις και πολλά, ναι. Ναι, οι αναγνώστες μου είπαν το σχόλιο ότι τους δίνει κάτι, τους γεμίζει κάτι. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ εμένα, ότι κάτι κατάφερα. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Αν νομίζεις ότι το κατάφερες, το έχεις καταφέρει. Ελπίζω, ναι. Και επίσης και τι σημαίνει κατάφερα? Κατάφερα. Σημαίνει ότι ολοκλήρωσα κάτι, ότι το έκανα εν μέρη τουλάχιστον συνειδητά και στην πορεία μαθαίνουμε. Μπράβο. Ωραίο. Κατά τα άλλα, από ιατρικής απόψεως, πώς πάμε? Από ιατρικής απόψεως... Κάτσε να ρωτήσω, παιδιά, έχουμε και γιατρό στο στούντιο. Τα λέμε και αυτά. Τι να κοιτάω στις εξετάσεις μου, γιατί έχω την εντύπωση ότι βγαίνουν καλές και στο τέλος δεν είναι καλές. Να τις κοιτάμε τακτικά. Γιατροί πια! Φέρε πίσω τον συγγραφέα. Να φύγει ο γιατρός να είναι ο συγγραφέας. Έτσι. Σε ευχαριστώ πολύ, Γιάννη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, παιδιά, πώς έχει το πράγμα. Θα πάμε